Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα δείξουμε πώς κάνουμε IMU calibration αλλά και πώς καλιμπράρουμε την κάμερα. Αυτά τώρα τα δύο πράγματα θα μου πείτε γιατί θα τα χρειαστώ, πότε θα τα χρειαστώ, τα χρειάζομαι σε τακτά χρονικά διαστήματα κτλ. Όχι παιδιά, αυτά είναι δύο κινήσεις οι οποίες υπάρχουν μέσα στη DJI Fly App για να μας βοηθήσουν να λύσουμε κάποια προβλήματα που μπορεί να έχει το drone, αστάθειας κτλ. Τώρα συγκεκριμένα εγώ δεν έχω κάποιο πρόβλημα. Το κάνουμε περισσότερο για να το δείξουμε, αλλά να σας πω την αλήθεια, τις προάλλες κρατούσα τον drone στη θήκη του και έπεσα στις σκάλες, τραγικό το ξέρω, δεν ακούμπησε τον drone κάτω, αλλά τραντάχτηκε. Σε τέτοιες περιπτώσεις λοιπόν, όπως και σε ταξίδια, π.χ. όταν κάνουμε ταξίδι και έχουμε το drone μέσα στην τσάντα μας, ανεβαίνουμε, κατεβαίνουμε από τα αεροπλάνα κτλ. Η DJI λέει και προτείνει να κάνουμε IMU calibration, εάν χρειάζεται gimbal calibration, αλλά και compass calibration, μάλιστα μετά από απόσταση κάποιων χιλιόμετρων και πέρα προτείνει να κάνουμε compass calibration. Για όλα αυτά δεν θα μας ειδοποιήσει η DJI Fly, αλλά καλό είναι να το ξέρουμε και να τα κάνουμε σε περίπτωση που συμβαίνουν κάτι από όλα αυτά που περιγράψαμε, ταξίδι, μεγάλες αποστάσεις κτλ. Σήμερα λοιπόν πάμε να κάνουμε IMU calibration στο DJI Lito X1, να δούμε πώς γίνεται. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ παρόμοια με όλα τα υπόλοιπα drone της DJI και ξεκινάμε. Το πρώτο που πρέπει να κάνουμε είναι να ενεργοποιήσουμε το drone, όμως η διαφοροποίηση είναι ότι θα το ενεργοποιήσουμε σε αυτή τη θέση που είναι εδώ. Όπως βλέπετε, δεν θα ανοίξουμε τα πόδια, τίποτα. Αφού συνδεθεί λοιπόν το drone, μπαίνουμε μέσα στο μενού, 3 τελείες απάνω, κατεβαίνουμε στη safety καρτέλα, στην πρώτη καρτέλα δηλαδή τέρμα κάτω, όχι τέρμα κάτω, πως αμπολίπηγο μου φαίνεται, ναι, λίγο πιο πριν το τέρμα κάτω που λέει sensors και λέει compass normal που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται calibration και IMU normal που πάλι σημαίνει ότι δεν χρειάζεται calibration. Ξαναλέω παιδιά ότι για να δείτε εδώ IMU πρόβλημα σημαίνει κατά πάσα πιθανότητα ότι θα έχει πρόβλημα το IMU και θα πάει στο service. Δεν βγάζει πρόβλημα το IMU ποτέ, όμως είναι καλό να το κάνουμε στις περιπτώσεις που αναφέραμε στην αρχή του βίντεο. Πάμε λοιπόν να κάνουμε calibrate, χρειαζόμαστε μια επίπεδη επιφάνεια, σταθερή, γι' αυτό και θα σηκώσω τα χέρια μου και δεν θα κουμπάω γιατί αυτό το τραπέζι κουνιέται λίγο. Θέλουμε να είναι σταθερή και ευθεία επιφάνεια. Θα απομακρύνω λίγο και το χειριστήριο έτσι για να έχουμε λίγο χώρο για να δείτε, θα δείτε τι εννοώ και ξεκινάμε. Calibrate μας δίνει κάποιες οδηγίες για το τι πρέπει να κάνουμε και πώς ξεκινάμε. Καλό είναι να αντιγράφουμε ακριβώς αυτά που λέει στην οθόνη για να μην μπερδευτούμε. Άρα ξεκινάμε με το drone σε αυτή τη θέση και πατάμε start. Όπως βλέπετε τα χέρια μου είναι μακριά για να μην ακουμπάω, να μην κουνήσω τίποτα. Περιμένουμε. Μας λέει να το γυρίσουμε έτσι. Το γυρνάμε. Δεν ακουμπάμε πάλι. Μας λέει να το γυρίσουμε ανάποδα και απ' την άλλη, οπότε πάμε να κάνουμε αυτό που λέει ακριβώς. Αντιγράφετε παιδιά ακριβώς τι γράφει η οθόνη. Δεν ακουμπάμε πάλι. Αν και έχει μηχανισμούς για να το προστατεύει έτσι ώστε να μην κάνει calibration την ώρα που κουνιέται, εμείς φροντίζουμε να μην ακουμπάμε κιόλας. Και εν συνεχεία το σηκώνουμε και όρθιο. Γενικώς από ό,τι βλέπω λόγω σχήματος στο DJI Lito X1 είναι πολύ εύκολο να γίνει IMU calibration. Restarting aircraft και το τοποθετούμε πάλι όπως ήμασταν στην αρχή. Κάποια άλλα drone όπως το Neo 2 είναι λόγω σχήματος, είναι πιο δύσκολο να γίνουν IMU calibration. Περιμένουμε να ξεκινήσει. Και το calibration λέει calibration successful. Τελειώσαμε. Arms folded, το έχει βρει και τώρα πάμε να σας δείξω, θα ανοίξουμε τα χέρια και πάμε να σας δείξω παιδιά πώς γίνεται το calibration του gimbal. Πάλι χρειαζόμαστε επίπεδη επιφάνεια, χρησιμοποιούμε αυτήν, πηγαίνουμε 3 τελείες, δεύτερη καρτέλα, control, κατεβαίνουμε προς τα κάτω και βρίσκουμε το gimbal. Σε αυτό το σημείο έχει gimbal calibration. Πατάμε και όπως βλέπετε μας λέει βάλτε το σκάφος σε μια επίπεδη επιφάνεια, προσπαθώ να τα διαβάσω αυτά και δεν το κουνάμε, δεν κάνουμε τίποτα και πατάμε auto. Και περιμένουμε, απομακρύνω τα χέρια μου. Σε αυτό το σημείο κάνει όλες τις σχετικές κινήσεις και μάλιστα παιδιά, εάν δείτε το gimbal να είναι λίγο off, μπορείτε να το επαναλάβετε αυτό το βήμα. Calibration successful, τέλος. Μπορείτε να το επαναλάβετε αυτό το βήμα έτσι ώστε να σιγουρευτείτε ότι το gimbal δεν είναι καθόλου off. Αυτά είχαμε να δείξουμε σήμερα για το DJI Lito X1. Σας είπα μετά από το τράνταγμα θεώρησα καλό να κάνω ένα
IMU calibration και ένα gimbal calibration και μάλιστα να σας τα δείξω έτσι ώστε και εσείς σε κάποια περίπτωση ταξιδίου, ελπίζω να μην πέσετε όπως έπεσα εγώ, να ξέρετε πώς να τα κάνετε και να μην έχετε κανένα πρόβλημα και να ακολουθήσετε και τις οδηγίες βέβαια που δείξαμε εδώ πέρα στο βίντεο. Είναι κάτι πάρα πολύ απλό και ξαναλέω, δεν χρειάζεται να γίνεται ανατακτά χρονικά διαστήματα, δεν χρειάζεται να το έχετε έννοια καθόλου, μόνο στις περιπτώσεις που αναφέραμε. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι, like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!